έχουμε τη δυνατότητα να τα πούμε και πάλι σε λίγο. Πάμε να ολοκληρώσουμε την συζήτηση με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, τον κύριο Κανελόπουλο, για το θέμα των καταγγελιών των δύο εισαγγελέων. Θέλω να σας πω τι λέει ο κόσμος με mail και τηλεφωνήματα, κύριε Κανελόπουλο. Ο κόσμος λέει το εξής, και έχει δίκιο. Θα συμφωνήσετε. Σκιές. Σκιές που πρέπει να φύγουν. Σκιές και πάνω από το Υπουργείο, σκιές και πάνω από τους αγγελείς. Απομένει και στις δύο πλευρές να αποδείξουν αυτά τα οποία ισχυρίζονται. Αυτά τα οποία λένε ότι είναι η αλήθεια. Η αλήθεια δεν μπορεί να είναι διπλή, μία είναι η αλήθεια. Ούτε τριπλή αυτή που λέω εγώ, η Έρικα Βαλιάνου, η Χριστίνα Ικοραή. Δεν έχει πολλές ερμηνείες. Απέτηση λοιπόν σε τέτοιες εποχές όλα στο φως. Αλλά ξέρετε κάτι, διακρίνουν και κάποια διάθεση κουκουλώματος. Λένε κάποιοι εδώ. Διακρίνουν μια διάθεση κουκουλώματος με την έννοια. Να το πούμε συμβιβασμού. Συμβιβασμού. Και εμείς το διακρίνουμε πάντως. Τον κύριο Τέντε, έτσι. Όποιος μιλάει. Τον εισαγγελέα του Αριουπάγου, που προσπάθησε να τους ακούσει, που θα έπρεπε να τους είχε ακούσει, θα έπρεπε να είχαν απευθυνθεί νωρίτερα και κατά την ότι θα πάρετε πίσω την τροπολογία, ότι θα πάρετε πίσω την τροπολογία αυτή. Και προσπαθεί να υπάρχει μια εκτόνωση. Και μάλλον και εσείς κάτι τέτοιο μας λέτε, γιατί μας είπατε πριν ότι απόψε θα έχει λυθεί το θέμα. Ήταν η επιθυμία και αν θέλετε η επιταγή και του Πρωθυπουργού και η επιθυμία και του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Δεν μπορούν να υπάρχουν σκιές πάνω από το χώρο της δικαιοσύνης. Γιατί τραυματίζεται η ίδια δικαιοσύνη πάνω απ' όλα και αυτός ο λαός που λέει τι γίνεται. Εγώ θα πρέπει να είμαι σαφής. Στηρίζουμε το θεσμό του Οικονομικού Εισαγγελέα και θα προσπαθήσουμε με κάθε δύναμή μας να τον υποστηρίξουμε, γιατί έχει να παράγει πολύ σημαντικό έργο. Σκοπός μας είναι η επιτάχυνση όλων των διαδικασιών. Παραδείγματος χάρη, καταθέτουμε, και το γνωρίζετε πολύ καλά, ένα πολυνομοσχέδιο με πάνω από 120 σημεία που παρεμβαίνει σε όλα τα επίπεδα της δίκης με καινοτόμες ρηξικέλευτες λύσεις που στόχο έχουν να δημιουργήσουν τα δεδομένα μιας δίκαιας δίκης και να χτυπήσουν τα φαινόμενα αρνησίδικης. Σύμφωνοι, αλλά προσέξτε, ακριβώς εκείνη τη στιγμή έρχονται δύο. Αυτή τη στιγμή θα ερευνήσουμε όλες τις δυνατότητες να στηρίξουμε και την επιτάχυνση και την ουσιαστική λειτουργία του θεσμού. Ακούγεται πολύ ωραίο, αλλά την ίδια στιγμή μαζεύονται εκατοντάδες, χιλιάδες υποθέσεις στην εισαγγελία. Αυτό θα έχουμε τη δυνατότητα να το συζητήσουμε. Προκειμένου να λειτουργήσει άμεσα. Θα έχουμε τη δυνατότητα να το συζητήσουμε. Σας λέω την ίδια στιγμή που μας λέτε όλες αυτές τις καινοτόμες αποφάσεις που μακάρι να υλοποιηθούν, έχουμε δύο εισαγγελείς που δηλώνουν παρέμβαση στο έργο της δικαιοσύνης. Εάν λοιπόν δεν λυθεί σήμερα το θέμα αυτό, νομίζω ότι όποια προσπάθεια και αν κάνετε θα πάει χαμένη. Εμείς λοιπόν δεν θα πιστεύει ο κόσμος. Διάφανη διαδικασία, όλα τα στοιχεία στο φως. Αν υπάρχει, η εκτίμηση είναι ότι δεν υπάρχουν, αλλά πιστεύω ότι σήμερα θα έχουμε μια σαφέστατη εικόνα. Ας ελπίσουμε. Κύριε Γενικέ, μια τελευταία ερώτηση, αν μου επιτρέπετε. Εάν σήμερα οι εισαγγελείς δεν δώσουν ονόματα και από την πλευρά της η κυβέρνηση και το Υπουργείο αποσύρει την τροπολογία, θα μείνουν ή δεν θα μείνουν σκιές? Επαναλαμβάνω, δεν τίθεται ζήτημα τροπολογίας. Επιτρέψτε μου. Ο κύριος Βενιζέλος σε πρόσφατη, πριν 2 εβδομάδες, συνάντηση της Διυπουργικής, στην οποία συμμετείχα και εγώ. Άρα θα μείνει η τροπολογία, μας λέτε. Αφήστε με να σας εξηγήσω για να έχετε πλήρη την εικόνα. Πριν 2 εβδομάδες, σε Διυπουργική για την καταπολέμηση, για το Εθνικό Σχέδιο Καταπολέμησης Φοροδιαφυγής, ήμουν παρόν. Και ήταν παρόν και ο κύριος Μουζακίτης. Του είπε σαφέστατα ότι υπάρχει ένα δικονομικό θέμα και ένα θέμα ουσιαστικής λειτουργίας του θεσμού. Και πρέπει να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου να απλώσουμε αυτό το δίκτυο σε όλη την Ελλάδα. Τον είχε ενημερώσει πριν 2 εβδομάδες. Προχθές του έστειλε και το σχέδιο, το προσχέδιο διάταξη. Άρα λοιπόν εμείς δεν θα δεχτούμε κάποια κίνηση ότι αποσύρεται μία αναγκαία τροπολογία. Πάντως μιλάμε για ένα θεσμό 4 μηνών, κύριε Γενικέ, που λέτε ότι σέβεστε και θέλετε να λειτουργήσει. Εάν πρέπει να δούμε ότι πρέπει να αλλάξουμε κάτι, δεν πρέπει να το κάνουμε. Και ήδη υπάρχουν σκιές πάνω σε αυτόν τον θεσμό των μόλις 4 μηνών. Πάντως φροντίστε σήμερα να φύγουν αυτές οι σκιές. Προβλήματα δεν πρέπει να τον ενισχύσουμε. Εγώ αν δούμε ότι έχει κεντροποιηθεί, δεν πρέπει να το αποκεντρώσουμε. Κύριε Υπουργέ, κύριε Γενικέ, πάλι Υπουργέ σας είπα. Εγώ σας έρχομαι. Κύριε Γενικέ, είναι η τελευταία ημέρα του 2012 η εργάσιμη. Βέβαια είναι και Σαββατοκύριακο. Φροντίστε το θέμα αυτό μην πάει για το 2012. Σήμερα πρέπει και οι εισαγγελείς να βγούνε και να πούνε αυτό εννοούσαμε.
και το Υπουργείο να βγει και να πει αυτό εννοούσαμε. Εάν μείνει να πλανάτε, έστω και με προσπάθειες συμβιβασμού από τις δύο πλευρές, για μας θα υπάρχουν πάντα σύννεφα τα οποία δεν θα φύγουν. Πρέπει να τα διαλύσετε. Το Υπουργείο Δικαιοσύνης και ο Υπουργός ενήργησε άμεσα, κάλεσε τον εισαγγελέα του Αριουπάγου. Αυτή είναι η θεσμική του υποχρέωση, γιατί ακούστηκαν και κάποιες φωνές ότι έπρεπε να καλέσει τους αγγελείς, τα οποία είναι θεσμικές εκτροπές. Η θεσμική του υποχρέωση ήταν να καλέσει τον εισαγγελέα του Αριουπάγου και να του ζητήσει, όπως του ζήτησε και ο Πρωθυπουργός χθες, να δοθεί άμεση λύση και να δοθούν όλα τα στοιχεία στη δημοσιότητα. Θέλω να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε σήμερα μαζί μας, κύριε Γενικέ. Καλή χρονιά. Λοιπόν, στη συγκεκριμένη περίπτωση το κράτος, επειδή δεν πάει